Αύριο θα μαγειρεύσω μόνο για σας. Θα σας περιμένω εδώ. Με το ρίσκο να μην έρθετε. Κλείσε τα μάτια. Μάσησε την αργά μέχρι που να γίνει δική σου. Μακριά σου παθαίνω γευστική νοσταλγία. Πώς το τρως έτσι το σουβλάκι? Το σουβλάκι θέλει επίθεση. Μια μπουκιά πρέπει να περιέχει όλα τα υλικά. Το μυστικό είναι στην πίτα. Πρέπει να της φερθείς όπως σε μια γυναίκα. Την ψήνεις, αλλά μόνο από τη μια μεριά, μέχρι να γίνει σκληρή και τραγανή. Την άλλη μεριά, την εσωτερική, δεν την αγγίζεις καθόλου. Την αφήνεις όσο έχει, για να μπορέσει να απορροφήσει όλους τους χυμούς. Να ποτιστεί με τις μάχες που έχει δώσει αυτό το κρέας, το δόλιο το κρέας, που παλεύει πάνω στα κάρβουνα για να κρατήσει την αρσενική του ομότητα. Με τον Μαρκουλάκη, δηλαδή με τον Δημήτρη, η Νανά είναι ερωτευμένη. Δηλαδή είναι αυθόρμητη, είναι λίγο παιδί, είναι γλυκιά, είναι τρυφερή, είναι ξέγνιαστη. Ενώ με τον Δαμοκλή, τον κύριο Χωραφά, είναι λίγο πιο μοιραία, λίγο παραπάνω από αυτό που είναι η υπόστασή της. Είναι λίγο πιο βαριά, είναι λίγο πιο σκληρή, λίγο πιο δύσκολη να την προσεγγίσεις. Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Ο άντρας σου. Ναι. Δεν ήθελα να χαλάσει αυτό που ζούμε. Ο Δαμοκλής είναι ένας σεφ, ο οποίος έχει σπουδάσει, έχει ταξιδέψει μέσω από την τέχνη του, σαν ένας Οδυσσέας της μαγειρικής. Έχει φέρει πάρα πολλά στοιχεία από όλο τον κόσμο. Θέλει να μπορεί να ξαναφτάσει στην πεμπτουσία της ελληνικής κουζίνας μέσω από μια τεχνική. Πιστεύει πάρα πολύ στη γνώση. Κάποια στιγμή θέλει να ξαναγυρίσει στην προσωπική του κουζίνα και θέλει να μαγειρέψει για κάποιον. Και θέλει να δει την επιρροή που έχει αυτό που κάνει απάνω σε αυτό τον κάποιο, ο οποίος δεν είναι τυχαίος, είναι η κοπέλα που έχει ερωτευτεί. Δεν έχεις ξαναδεί τέτοια γυναίκα. Είναι παντρεμένη. Φοβάται μήπως την παρακολουθεί ο σύζυγος. Κανένας δεν γουστάρει να είναι κερατάς. Θα το σκοτώσω. Θα μου βρει καμιά χειροβομβίδα. Ρε Δαμοκλή, έχει σκοτώσει πολλούς ανθρώπους. Ο Δημήτρης είναι το αντίπαλον δέος του Δαμοκλή. Επειδή ο Δαμοκλής είναι ένας σεφ, όπως ξέρουμε, εξτροντινέρ, ο Δημήτρης είναι το αντίθετό του. Είναι πιο νέος, είναι πιο πρωτόγονη φύση, είναι πολύ πιο άμεσος και αυθόρμητος και λιγότερο στον κόσμο των ιδεών, ας πούμε, στον οποίο ανήκει ο Δαμοκλής. Νομίζω ότι αυτό το οποίο γοητεύει την Νανά στο Δημήτρη είναι ακριβώς αυτό το οποίο αναφέραμε πιο πριν. Δηλαδή η καθαρότητα του σχήματος, η αδρότητα του σχήματος. Μπορούμε να πούμε ότι ο Δημήτρης είναι το παλιό καλό ανδρικό πρότυπο που έχει εκλείψει τις μέρες μας. Η Νανά είναι η γυναίκα με γάμα κεφαλαίο. La femme, η γυναίκα. Πρέπει να μιλήσουμε. Είναι απαραίτητο. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε δηλητηριά σου. Μουσταφά Σάνετα. Τι σε τάισε χτες ο καπετάνιος σου? Καραβίσιο φαγητό? Κάτι τέτοιο.